Λαέ, σε ευχαριστώ που με ψήφισες. Σε ευχαριστώ που με εμπιστεύτηκες. Να. Όλοι μαζί θα κάνουμε μια Ελλάδα πιο ισχυρή. Μια χώρα πιο δυνατή. Πάμε. Η Τρόικα θα φύγει έξω από τις ζωές μας. Να. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο θα μείνει μακριά από τα σπίτια και τις οικογένειές μας. Οι Γερμανοί δεν θα μας εκβιάζουν πια. Γι' αυτό το λόγο με ψηφίσατε. Για να κάνω τις υποσχέσεις μου αλλά και τα όνειρά σας πραγματικότητα. Τελείωσε. Ναι. Άντε παίζεις μαλακίες που λένε. Ναι, πραγματικά. Μα τι κορόιδα έτσι. Να. Συγγνώμη, Τρόικα. Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Μέρκελ. Οι αεροί σημαίοι μου φέρνουν λεφτά.